ΟΑΚΑ της Καστοριάς δεν έχει πάρει ακόμα άδεια καταλληλότητας. Είναι ένα θέμα που συμβαίνει κάθε χρόνο, από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Δηλαδή, ανανεώνεται η άδεια για ένα χρόνο και πάβει να ισχύει. Δυστυχώς, στην τελευταία επίσκεψη των υπευθύνων για την καταλληλότητα του γηπέδου, για να δοθεί χρήση για τους αγώνες, κόπηκε. Έχουν καταγραφεί εκεί 16 πράγματα τα οποία πρέπει να συμβούν, πρέπει να αποκατασταθούν. Και αναφέρεις σε ελλείψεις, παραλήψεις. Ελλείψεις, παραλήψεις, μέχρι και άκουσα και για στατικότητα μιλάνε. Ήταν το σημαντικότερο, φυσικά. Ναι, αυτά δεν είναι θέματα που μπορεί να λύσει ο Μέγας Αλέξανδρος και η Καλυθέα, εννοείται. Εμείς νομίζουμε ότι θα λυθεί αυτό το θέμα. Από μόνοι μας πήραμε πρωτοβουλία μαζί με την ομάδα του ποδοσφαίρου που θα αγωνίζεται στη γυναικεία και προχωρούμε σε αποκαταστάσεις όσο μπορούμε εμείς οι ίδιοι των αποδυτηρίων, προκειμένου οι ομάδες που θα φιλοξενούνται και θα έρχονται να βρίσκονται σε ένα χώρο ανθρώπινο, αν μη τι άλλο. Πιστεύω και το άλλο θέμα, ο Δήμος, ο Δήμαρχος, το νομικό πρόσωπο θα φροντίσει ώστε να δοθεί αυτή η άδεια. Το καμπανάκι όμως, Πρόεδρε, είχε χτυπήσει από πέρυσι τον Οκτώβρη. Ναι. Και αναφέρονταν στις ελλείψεις, παραλήψεις της 16 που ήταν γνωστό υπάρχουν. Και σε εμάς από την ΕΠΣ μας έγινε γνωστό ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα, ότι κάθε χρονιά με δυσκολία παίρνουν την άδεια προκειμένου να πάρουν την καταλληλότητα και την άδεια λειτουργίας και να γίνονται οι αγώνες εκεί. Θα τους βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Φτάσαμε στο παραπέντε. Τέλη του μήνα κλείνει αυτή η ιστορία. Είτε παίρνει είτε δεν παίρνει. Πιστεύετε ότι τα χρονικά περιθώρια... Είναι ένα πράγμα το οποίο έπρεπε να απευθύνεσαι περισσότερους αυτούς οι οποίοι είναι υπεύθυνοι και λιγότερους εμάς. Εμείς είχαμε να τρέξουμε να φτιάξουμε αυτόν εδώ το χώρο που βλέπετε πώς τον είχαμε παραλάβει πριν, γιατί όταν αποχώρησε η ομάδα της Καστοριάς που έκανε χρήση αυτού του γηπέδου, το πράγμα είχε καταντήσει εδώ βοσκότοπος. Μετά από αγώνες 2 μηνών σκληρών αγώνων της διοίκησης και όσοι είμαστε εδώ πέρα, από σκληρή δουλειά βλέπετε σε τι περιβάλλον πλέον. Το φέραμε, πώς έγινε το επίπεδο προπονήσεων θα είναι όπως πρέπει να είναι σε μια ομάδα γάμα εθνικής. Εκείνο είναι ένα θέμα που δεν μπορούμε να το λύσουμε, ούτε μπορούμε να βοηθήσουμε. Αύριο ζήτησα συνάντηση και από κάποιους ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν σε πιο μεγάλη κλίμακα, πιο μεγάλη σκάλα. Θα συναντηθούμε τη Δευτέρα το πρωί, να πιέσουμε όλοι μαζί να τελειώσει αυτό το θέμα διαπαντός. Δεν πρέπει να γίνει πάλι όπως πέρσι. Δηλαδή να πάρουμε μια αναβολή, να πάρουμε μια χρήση για ένα χρόνο και πάλι το χρόνο πάλι τα ίδια προβλήματα. Αυτό πρέπει να πάρουν οι υπηρεσίες να δούνε. Το πρωτόκολλο, τι, ποια γράψαν, 16 πράγματα. Τι πρέπει να κάνουμε για να βελτιωθούν αυτά τα 16 πράγματα. Να υλοποιηθούν επιτέλους, να μην πρέπει έχουμε να κάθε γίνουν χρόνο. Τα 16, πρέπει να γίνει ένα κομμάτι από αυτά, ένα μέρος. Πρέπει να γίνουν όμως αυτά τα πράγματα. Και αν δεν μπορέσουν να κάνουν και τα 16 φέτος, ας κάνουν τα 8, τα 9. Αρκεί να πάρει άδεια καταλληλότητας. Να πάρει άδεια καταλληλότητας και να μην βασανίζει αυτό το θέμα κάθε χρονιά. Να τελειώσει. Οριστικά και αμετάκλητα.